Γεια σας παιδιά, Γιάννης εδώ από Unbox Players. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω το LEGO Spike, ένα εκπαιδευτικό παιχνίδι της LEGO που απευθύνεται σε μαθητές δημοτικού και σκοπό έχει να τους αναπτύξει έτσι κάποιες δεξιότητες, κυρίως πάνω στον σχεδιασμό και στον προγραμματισμό, αλλά και σε κάποιες άλλες που έχουν να κάνουν με γραφή, ανάγνωση και γιατί όχι και την κοινωνικοποίηση αν το παιχνίδι παιχτεί έτσι με παρέα. Εντάξει, λέω παιχνίδι, αλλά στην ουσία είναι κάτι πολύ παραπάνω από παιχνίδι. Θα το δείτε, θα σας τα δείξω αναλυτικά. Εδώ από κάτω έχουμε και τα λοιπά εξαρτήματα. Από ό,τι βλέπετε η LEGO μας το δίνει σε ένα αρκετά μεγάλο κουτί που έχει πολύ χώρο από κάτω, ούτως ώστε αν φτιάξουμε κάτι, μια κατασκευή μας, να μην χρειάζεται να τη χαλάμε. Έχει χώρο για να την αποθηκεύσουμε από εδώ κάτω, να βάλουμε τα υπόλοιπα κομμάτια μας εδώ πάνω. Μας τα έχει χωρισμένα έτσι σε σχηματάκια, έτσι χρωματικές ομάδες. Τα πράσινα εδώ, τα μοβ, κόκκινα, κίτρινα κτλ. Και από κάτω, όπως σας έδειξα, εδώ έχουμε ένα κεντρικό hub, έτσι μας το λέει. Έχει μέσα επαναφορτιζόμενη μπαταρία, από εδώ ανοίγει, κλείνει, συνδέεται με Bluetooth, με tablet ή με υπολογιστή. Και εδώ πέρα έχουμε δύο μοτεράκια, μία οθόνη με 9 LED 3x3, κάποιες ρόδες, κάποιες πλάκες μεγάλες επιφάνειες για να χτίζουμε ό,τι θέλουμε, μία κάμερα που στην ουσία αυτή η κάμερα αναγνωρίζει χρώματα και αυτά είναι από τα υλικά του παιχνιδιού. Πάμε τώρα να σας δείξω πώς είναι το περιβάλλον του προγραμματισμού και πώς δουλεύει όλο αυτό το πράγμα. Για να σας βάλω λίγο στη φιλοσοφία του, θα φτιάξω μια πολύ απλή κατασκευή με ένα μοτέρ, μια κάμερα, το hub, θα τα στερεώσω όλα εδώ πάνω σε αυτή την επιφάνεια. Θα χρησιμοποιήσω αυτές τις βάσεις για να τα βάλω όλα εδώ. Θα δείτε πώς το κάνουμε. Λοιπόν, τα έβαλα έτσι. Εδώ είμαστε. Με τις βάσεις. Και συνδέω το μοτεράκι μας στη θύρα Β. Ωραία. Και τον αισθητήρα χρωμάτων στην Α. Θα βάλω τώρα με τη βοήθεια αυτών των δύο στο μοτεράκι μας αυτή την μπάρα για να βλέπουμε έτσι πώς κινείται, να έχουμε μια καλύτερη εικόνα. Ωραία. Πάμε τώρα να ανοίξουμε υπολογιστή και να αρχίσουμε το προγραμματισμό μας. Αυτό εδώ είναι το πρόγραμμά μας. Στο Start βλέπουμε κάποια tutorials. Στο Build υπάρχουν οδηγοί αναλυτικοί για να φτιάξουμε διάφορα σχέδια εδώ, για να μην ψαχνόμαστε. Οι οδηγίες είναι αρκετά αναλυτικές. Θα μπω ενδεικτικά σε μία να σας δείξω. Ορίστε. Πάμε πίσω στο Home. Στο My Projects εδώ στο τελευταίο υπάρχουν κάποια προγράμματα έτσι, προγραμματισμού που έχουμε κάνει για διάφορα σχέδια παλιότερα. Μπορούμε να τα αποθηκεύουμε εδώ, όσα θέλουμε. Πάμε στο Home, θα επιλέξουμε New Project. Μπορούμε να επιλέξουμε ανάμεσα σε Icon Blocks και Word Blocks. Εμείς θα επιλέξουμε Word Blocks, τα icon είναι έτσι πιο παιδικά. Και εδώ πέρα είναι το περιβάλλον που θα κάνουμε το νέο μας πρόγραμμα. Για αρχή πάμε να συνδέσουμε το Hub, πατάμε Connect. Μας λέει να πιέσουμε εδώ πέρα το κουμπάκι. Το βρήκε. Πατάμε Connect. Και είναι έτοιμο. Εδώ πάνω βλέπουμε το tick ότι έχει συνδεθεί και βλέπουμε τους δύο αισθητήρες. Στη θέση A τη κάμερά μας και στη θέση B το μοτέρ μας. Εδώ αν προσέξετε στην κάμερα μας δείχνει ότι αυτή τη στιγμή δεν αναγνωρίζει κανένα χρώμα. Αυτό το σηματάκι. Εάν ενδεικτικά βάλω το κόκκινο χρώμα, βλέπετε ότι έγινε κόκκινο. Και στο μοτέρ εδώ πέρα μας δείχνει τη θέση του μοτέρ σε μοίρες. Όσο το περιστρέφω, βλέπετε ότι αυτό αλλάζει. Πάμε να φτιάξουμε ένα πολύ απλό πρόγραμμα. Θα του πούμε When Program Starts. Να αρχίσει το μοτέρ Β να περιστρέφεται δεξιόστροφα. Οπότε με το που πατήσω play το εκτελεί.
πιέζω stop και ανάμεσα από αυτές τις δύο εντολές, το start και το program start και την περιστροφή του μοτέρ, θα βάλω μια ρύθμιση ταχύτητας στο β μοτέρ στο 20% και τρέχω πάλι το πρόγραμμα και κάνει αυτό που του είπα. Σταματάω το πρόγραμμα και θα σας δείξω κάτι πιο πολύπλοκο. Θα του πούμε το μοτέρ Β να το πάει από το συντομότερο δρόμο στη θέση και θα επιλέξουμε εμείς αυτή τη θέση σε μοίρες. Βλέπετε ότι αυτή εδώ η θέση είναι περίπου στις 0 μοίρες, οπότε θα το αφήσουμε έτσι. Θα γυρίσω το μοτέρ σε μια άλλη θέση και με το που πατήσω play το μοτέρ θα κάνει αυτό ακριβώς. Θα πάει σε αυτή τη θέση. Πιέζω και το εκτελεί. Για να περιπλέξω λίγο τα πράγματα, δεν θα του πω να το κάνει αυτό όταν ξεκινάει το πρόγραμμα, αλλά πιο κάτω θα του πω όταν ο αισθητήρας α, η κάμερα, αναγνωρίσει κόκκινο χρώμα, τότε να πάει το μοτέρ στη θέση 0 και επίσης όταν ο αισθητήρας αναγνωρίσει κίτρινο χρώμα, θα αντιγράψω αυτή την εντολή για να μην παιδεύομαι, duplicate, να πάει το μοτέρ από το συντομότερο δρόμο στη θέση 180, στην αντιδιαμετρική του. Τρέχω το πρόγραμμα και βάζω μπροστά από την κάμερα ένα κίτρινο χρώμα και το εκτελεί. Βάζω ένα κόκκινο και το εκτελεί. Καλό, Σταματάω το πρόγραμμα για να πάμε τα πράγματα να τα περιπλέξουμε λίγο περισσότερο. Από ό,τι βλέπετε του έχω βγάλει την κάμερα και αν πατήσω εδώ στο hub θα δείτε yaw pitch roll. Οπότε πολύ καλά καταλάβατε, έχει και γυροσκόπιο μέσα και βλέπετε όσο το περιστρέφω οι τιμές αλλάζουν. Εμείς θα πάμε τώρα συγκεκριμένα να παίξουμε με το pitch. Οπότε δεν θα του πω απλά όταν ξεκινήσει το πρόγραμμα να κάνει κάτι, θα του πω όταν, και αυτό το όταν θα είναι κενό. Και από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα στις άκρες υπάρχουν αυτές οι δύο γωνίες, οπότε μπορώ να πάρω οποιαδήποτε παράμετρο έτσι με γωνίες και να τη βάλω μέσα. Θα επιλέξω τη παράμετρο από εδώ όταν κάτι είναι ανάμεσα από κάτι άλλο. Μεγαλύτερο από κάτι και μικρότερο από κάτι άλλο. Και αυτό το κάτι θα είναι, από εδώ θα επιλέξω το pitch. Βλέπετε ότι εδώ πέρα, όπως πριν βάλαμε χειροκίνητα μία τιμή, μπορώ να βάλω οτιδήποτε έχει κυκλικό σχήμα. Όπως αυτό εδώ το πλαίσιο που αναφέρεται στο pitch angle. Το βάζω μέσα, οπότε του λέω όταν το pitch angle είναι ανάμεσα από και θα πω -20 έως 0 και αυτή όλη την εντολή τη βάζω εδώ μέσα. Όταν αυτό συμβαίνει, τι θέλω να μου κάνει, θέλω να μου περιστρέψει το μοτέρ δεξιόστροφα. Κάνω ένα duplicate όλο το πρόγραμμα για να μην παιδεύομαι και θέλω όταν το pitch angle είναι από 1 έως 20 να μου κάνει το ανάποδο. Τρέχω το πρόγραμμα και κάνει ακριβώς αυτό που του είπα. Και για να το δείτε και καλύτερα θα βγάλω το hub. Σταματάω το πρόγραμμα. Πάμε να κάνουμε τα πράγματα όχι πιο πολύπλοκα, στο ίδιο επίπεδο, απλά να δείξουμε κάτι διαφορετικό. Λοιπόν, θα του πούμε όταν ξεκινάει το πρόγραμμα να πάει σε μια συγκεκριμένη θέση από το συντομότερο δρόμο, αυτό που κάναμε και πριν. Απλά αντί να βάλουμε τη τιμή εμείς εδώ όπως βάλαμε πριν χειροκίνητα, θα πάμε και θα βάλουμε αυτή η θέση να είναι το pitch angle.
Βέβαια από εδώ αντί για pitch μπορούμε να διαλέξουμε ό,τι θέλουμε, έτσι φυσικά. Πάμε να τρέξουμε το πρόγραμμα. Βλέπετε ότι πήγε στο pitch angle που είναι κοντά στο 0, οπότε πήγε σε αυτή τη θέση και τώρα όταν πάω να το αλλάξω δεν συμβαίνει τίποτα. Γιατί το πρόγραμμα εκτελέστηκε, έκανε αυτό που του είπαμε και τέλος. Αν θέλουμε αυτό να το κάνει συνεχώς, οπότε κάθε φορά το μοτέρ, οι μοίρες του μοτέρ να είναι ίδιες με το pitch angle, θα πρέπει να το πούμε αυτό το πρόγραμμα να το τρέχει συνεχώς, ώστε η τιμή να ανανεώνεται. Αυτό το κάνουμε μια εντολή repeat ή καλύτερα την εντολή forever. Βάζουμε τη forever και τώρα εκτελεί το πρόγραμμα συνεχώς. Οπότε βλέπετε εδώ υπάρχουν πάρα πολλές εντολές, παράμετροι, μαθηματικές πράξεις να γίνουν. Εδώ πέρα μέχρι και τυχαίο αριθμό μπορεί να πάρει για να βάλετε τυχαία γεγονότα να συμβαίνουν στο πρόγραμμά σας. Μπορεί το πρόγραμμά σας όταν τελειώσει να εκπέμψει κάποιο μήνυμα και αυτή η εκπομπή του μηνύματος να τη λάβει ένα άλλο πρόγραμμα και να ξεκινήσει κάτι άλλο, δηλαδή η λήξη ενός γεγονότος να σημαίνει την έναρξη κάποιου άλλου. Οτιδήποτε, δεν είναι, ο μόνος περιορισμός είναι η φαντασία σας. Για παράδειγμα, φανταστείτε πως βάλαμε το pitch για να παίζουμε δεξιά και αριστερά στις μοίρες, θα μπορούσαμε να φτιάξουμε έτσι ένα όχημα το οποίο θα στρίβει με ένα μοτέρ, αυτό θα είναι δηλαδή ο κατευθυντήριος άξονας του και θα το στρίβουμε γυρίζοντας έτσι το hub δεξιά και αριστερά και κάνοντας το μπρος ή πίσω να βάλουμε τον κινητήριο άξονα, τον πίσω, να προχωράει προς τα μπροστά ή προς τα πίσω. Οπότε φτιάχνουμε ένα αμαξάκι και το ελέγχουμε έτσι. Δεν υπάρχει περιορισμός, μπορούμε να φτιάξουμε οτιδήποτε φανταστούμε. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on